παιχνίδια που έχουν να γίνουν. Απόψε θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Δεν μου λέτε ρε παιδιά, θέλετε να σας κάνω ένα μαγικό? Ναι. Ωραία, είδατε, βγάζω εδώ πέρα το καφέλο μου, το αφήνω εδώ πέρα, έτσι. Και για δείτε, άμπρα κατάμπρα να εμφανιστεί ο Πυρικόγκος! Μόνο δεν θέλω να πω αυτό το καπέλο. Εντάξει, άκουσε, είναι μεγάλο σου. Μπορεί να το φορήσω. Όλοι είπες ότι είναι μεγάλο σου. Ωραία. Θα μάθεις να λέει στην παράσταση. Κάνει ποιον. Να μου κάνει ποιον ρε πατέρα μου. Τι εννοείς? Αφού έμαθα τα λαούλα. Πέτα με τα λόγια. Καλησπέρα κυρίες και καλώς ορίσατε σε δουν τη γιορτή του κρασιού. Σήμερα να φάμε, να πιούμε και να πέσουμε. Είναι έτσι που το λέμε. Καταρχάς δεν είμαστε στη γιορτή του κρασιού. Τέλειωσε. Παναγία μου. Τέλειωσε. Τέλειωσε. Άκου τι θα πέσει. Κυρίες και κύριοι, κυρίες και σκύλοι, και αγαπημένα μας παιδάκια και αγαπημένα μας παϊδάκια, σε αυτή την παράσταση, σε αυτό το βίντεο θα δούμε, σε αυτό το κλίπερο θα δούμε την παράσταση ο Καραγκιόζης και το τέρας της Βάσας. Τον Καραγκιόζη τον έφαγε το τέρας της Βάσας. Άντε από το χάμω ρε! Λοιπόν κυρίες και κύριοι, όπως είπαμε, σε αυτό το βίντεο θα δούμε την παράσταση με τίτλο «Ο Καραγκιόζης και το τέρας της Βάσας». Γεια πολλά! Άντε πάω μέσα τώρα να ξεκινήσω την παράσταση. Ακούσατε! Ακούσαμε! Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, ακούσατε Έλληνες και Ρουμάνοι. Έτοιμοι Έλληνες και Πολώνοι, σκύλοι και Πολώνοι, κατά διαταγή του πολυχρονεμένου μας βεζίρι, κατά διαταγή του πολυχρονεμένου μας βεζίρι. Όποιος σκοτώσει το τέρας της Βάσας θα κερδίσει 10 εκατομμύρια. Όποιος και σκοτώσει το τέρας της Βάσας θα κερδίσει 10 εκατομμύρια. Κάτσε τι λες. Ακούσατε, ρε τι λες. Ακούσατε του κυρίου Δεϊφόμε. Ρε που να σου ξεραθεί το χέρι. Το βάλω στο νερό να μαλακώσει σιγά μου ρε. Τι με βάλω μες στη μέση του δρόμου. Συγγνώμη, άλλη φορά θα σε παίρνω στην ταράτσα να σε παίρνω. Καραγκιόζη μου, τι είναι χαντζεβάδι μου. Τα άκουσες τα νέα του Αντένα? Όχι τα νέα του Αντένα. Σου είπα Καραγκιόζη μου πως θα κερδίσει 5 εκατομμύρια ευρώ όποιος σκοτώσει το τέρας της Βάσας. Το ποιο? Το τέρας της Βάσας. Ποιος Βάσας από όλες? Μια της Βάσας τέλος πάντων. Ποιος Βάσας? Το χωριό σου της Βάσας. Ποιο είναι το χωριό μου? Καραγκιόζη μου, στη Βάσα τέλος πάντων. Οκ, σε μια Βάσα. Εντάξει. Ο Βασάς μου έδωσε εδώ πέρα 100 ευρώ. 100 ευρώ, ναι, για να τελαρίσω τη διαταγή. Θα τα μοιράσουμε μαζί. Ωραία. Μόνο να υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα? Δεν ξέρω να μετράω. Αυτό δεν το αφήνεις. Σε μένα ήμουν άριστος μαθητής στα μαθηματικά. Αλήθεια, πώς να κάνει 3.000 και 3.000? Πανεύκολο. Τι σκέφτομαι? Κάνει 6,
100. Ωραία. 5 και 5 ο Καραγιώδης και 5 ο Χαλκιωβάτης. Ωραία. 100. Και άλλο 50-50 έτσι. 5 και 5 κάνουμε μασούλα. Ο Καραγιώδης τα παίρνει ούλα. Τι? Να το ξαναπώ. Ναι. 5 και 5 κάνουμε μας 10. 6 και 6 κάνουμε μας 50. 5 και 5. 50 είναι όλα μαζί, 5 και 5 κάνουμε 10, 5 και 5 10, και μετά 5 και 5, 5 και 5 10, και ο Καραγιώδης και εμείς τα ούλα. Αφήσε καλά, εντάξει, 50 και 50. Πόσο κάνει 50 και 50, 5 και 5 πόσο κάνει, 200. Άρα, 2.000. Ναι, μπράβο. Πω τι αριστηματικές που είμαστε στα μαθηματικά. Άντε, εγώ πάω Καραγιώση μου τώρα να τραβήσω κι αλλού. Άντε, πάω, πήγαινε. Πήγαινε ρε. Όλο πας και όλο βόησε. Άντε από το χάμο. Παιδιά, έχω μια εξαιρετική ιδέα. Θέλετε να σας την πω? Ναι. Θέλετε να πάμε να πολεμήσουμε το τέρας της Βάσας και να πιάσουμε τα 5 εκατομμύρια? Ναι! Να πάμε? Ναι! Άντε, φύγαμε! Πού μπορεί να είναι το τέρας της Βάσας? Λέει εδώ πέρα στο τεράστιο να πάρει αρκετά χρώματα μέχρι να το δούμε. Όχι μαύρο, δεν μ' αρέσει. Τι γίνεται, γιατί συνέχεια. Φτάσαμε. Αμάν. Πιάστηκε το μάτι μου στο αυτό. Ωραία. Blom, του και blom, blom, και θα πας εκεί, τη Βόρεια Αμερική, θα βρεις και τον ελέφαντα που πες τη μουσική, με ένα κόκκινο βράκι και τη λύρα τη χρήση. 1, 2, 3. Πέτυχε να πάω μέσα στη σπηλιά για να του φωνάξω. Τέλος πάντων, πάω μέσα στη σπηλιά. Πήραμε τα γύρω. Καραγιώση τέλειωνε. Πήραμε τα γύρω κάστρο. Και πάμε! Τι έγινε? Καραγιώση, πού είσαι? Είναι τα σκότεινα εδώ μέσα. Τι θα κάνουμε? Είναι το σκότεινα. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι το τέρας της Βάσας. Θα σε φάω. Όχι, δεν θα το φάω. Φεύγω. Πού πάει αυτός? Τέλος πάντων. Θα κάτσω να κοιμηθώ να περάσει στη δουλειά μου. Παναγίτσα μου, τι ήταν αυτά που είδα? Κύριε Λέισον. Άγιος αθάνατος, τραχάνας ανάλατος. Να κάτσω εδώ πέρα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, τραχάνας ανάλατος. Πώς γίνεται τραχάνας ανάλατος? Τέλος πάντων. Πώς λέτε να έρθει? Αυτή δεν είναι. Ακούω βήματα. Ποιος μπορεί να έρχεται? Δεν ξέρω. Θέλετε να πάω μέσα να δω το τέρας ξανά? Ναι. Να πάω? Ναι. Όχι, δεν πάω. Φοβάμαι. Τέλος πάντων. Ακούω. Κάποιος έρχεται. Ποιος είναι?
εδώ. Δεν ξέρω. Μου σηκώνεις το καπέλο μου γιατί δεν μπορώ, έχω γεράσει. Α, είναι το ίδιο με το δικό μου. Αλήθεια. Ναι. Έλα σου το δώσω. Μα πού πήγε. Περίμενε. Το κατάφηκε η γη. Ήθελε να πολεμήσει το τέρας. Ναι, ήθελε να πολεμήσει το τέρας. Εσύ. Ναι, εγώ. Όταν το δεις, μπορεί παγιαρακού. Πού πας. Ποιος έπιασε το καπέλο μου. Εγώ. Μπορεί να πιάσει το καπέλο σου. Εγώ μπορεί να πιάσω το καπέλο σου. Εγώ μπορεί να πιάσω το καπέλο σου. Ποιος είσαι εσύ και γιατί έκλεισες τα φώτα. Και εσύ με είπα και γιατί έκλεισα τα φώτα. Ναι, ποιος είσαι εσύ και έκλεισες τα φώτα. Θα δεις τώρα αμέσως. Είμαι το τέρας της βάσας και έκλεισα το καπέλο σου. Αν θέλει να με πάρεις πίσω πρέπει να με κερδίσεις στη μάχη. Ωραία. Fight. Θα το πίσω το καπέλο μου. Πέτα την έκθεση λέγα. Bye bye. Fight. Δεν τα καταφέρω. Δεν θα τα καταφέρεις. Θα τα καταφέρω. Σούπερ τρικεράτο! Πεθαίνω. Ο σούπερ τρικεράτο πάντα πιάνει. Άντε πήγαινε. Βαρκούλα, βαρκούλα του ψαρά. Θα εξαφανιστώ τώρα αμέσως. Περίμενε, ο γέρος. Παιδιά, είδατε που πήγαινε ο γέρος. Όχι. Όχι. Νόμιζα πως το σκότωσε το τέρας. Είδατε το τέρας. Ναι. Το σκότωσε. Ναι. Ω, τι συμφούρα που μας βρήκε. Σκοτώσαν τον γέρο. Τέλος πάντων, ποιος τολμάει να έρθει εδώ πέρα που πέθανε ήδη έναν άτομο. Ξέχασα το όπλο μου. Κάτσε να το πιάσω. Καλά. Να το έχω εδώ πάνω για να την κάτσω. Να τη ρίξω μία και να πέσει κάτω. Πέθανε και ο γέρος. Πέθανε το γέρο. Ναι. Oh my god. Ξαναλες και oh my god. Τέλος πάντων. Ευχαριστώ. Τι ευχαριστώ λέει. Έλα τέρας. Δεν σε φοβάμαι. Δεν σε φοβάμαι. Το όπλο μου. Ουσία. Πού είναι. Δεν είχαμε. Άνοιξε η γη κατάπτεντο. Ποιος μπορεί να το πήρε. Εγώ μπορεί να το πήρα. Ποιος είσαι εσύ. Εγώ είπα μπορεί να το πήρα. Ποιος είσαι εσύ όμως. Εγώ είμαι. Θα κρατήσω το μαχαίρι σου. Εγώ είμαι. Γεια σου, ένα αυτόγραφο.
ζαλίστηκα. Αου, πολλά. Σούπερ τρικεράτο! Help me. Ξέρεις αγγλικά εσύ? Help me. Δεν έχει κόκκιδα, μη. Έχει και στη τσάντα του σχολείου. Θα εξαφανιστούμε τώρα. Παιδιά, σκοτώσαν και τον Νιόνιο. Ω, τι θα κάνουμε τώρα. Ελπίζω να μην πεθάνει κάποιος άλλος. Μετά από τον αριθμό σου στο όνομα συνδρομών Freedom της ΣΥΤΑ και πάρε 20% έκπτωση για 20. Πού στη συμβουλή. Καλώς το Σταύρο. Πού θα δίκες ρε, 5 και 5-10, 5-15. Να σου πω ρε Σταύρο, να μην θέλεις. Έμαθες και Κυπριακά ρε. Ναι. Ωραία. Ήθελες να σκοτώσεις το τέρας. Ναι. Φύγε, έλα. Κάτσε εδώ, φύγε. Όχι, δεν φεύγω. Θα σκοτώσω το τέρας και θα με κέρδισω στις 5 εκατομμύριες. Σταύρο δεν έχει chance. Θα σε κάνει έτσι και να φας και θα πεθάνεις. Αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Υψώνομαι. Σταύρο, τι έπαθες, γιατί υψώνεσαι. Γιατί είναι εκείνα που επιτρέπεται. Υψώνομαι. Τι έγινε. Η πλάτη μου. Εσύ κόζεσαι με κουτέρας. Τι κάνεις εδώ πέρα. Ωραία κερατάκια, ευχαριστώ, θέλετε να το δοκιμάσουμε. Ναι, βεβαίως. Θα πεθάνεις όμως. Δεν θα πεθάνω, είμαι σκληρός. Τρέξε. Τι κάνεις ρε, δεν θα πεθάνεις κιόλας. Έλα να φύγουμε. Τάγκι του.
ξεβιδωμένε. Σιγάρε ξεβιδωμένο. Πού σε ρε, πού σε ρε. Τώρα, πού πήγες, πού πήγες. Παιδιά, άνοιξε εκεί και τον κατάπιε. Παιδιά, άνοιξε εκεί και τον κατάπιε. Πού είσαι, τον πήρα εγώ. Α, γιατί. Με τα κολλητήρια. Μοιάζει να μας κάνουμε εξουρισμό. Ωραία. Είμαστε Εβραίακια. Πιάστε τον Σολομώντα. Περίμενε. Εγώ δεν είμαι ο Σολομώντας. Εγώ δεν είμαι ο ξεβιδωμένος. Παιδιά, δεν είμαι ο ξεβιδωμένος. Παιδιά, δεν είμαι ο ξεβιδωμένος. Ωραία. Πάμε. Τώρα ξεκινάμε να λέμε το βίτσα λαβίτσα. Ισφυκή λέγω σαβαγιές, οι βάβος σαβαγιές. Ισφυκή λέγω σαβαγιές, οι βάβος σαβαγιές. Το πρώτο που θα αρπάξω, το τελευταίο θα πετάξω. Sweetie Lemosa, y vamos y nos da. ¡Eres gracia! ¡Ah! ¡Iré! ¡Iré cross! ¡Iré cross! ¡Ah! ¡Iré Susanos! ¡Ah! ¡Iré Susanos! ¡Oh, bueno! ¡Ah! ¡Iré Susanos! Τι πόθο, ρε! Τι πόθο να χτυπάνε καλά. Εμένα με λένε μορφωνιό. Με λένε κρυφό καμάρι. Κι όλες οι μιες τρελαίνονται. Κι αν θα με πρωτοπάρει για αυτήν την ομορφιά μου, εγώ όμως δεν με ατρεύω να δεν το πλήρωμά μου. Γεια σας, είμαι ο μορφωνιός και πάω να χτίσω το φως. Μορφωνί που πάεις. Πάω να χτίσω το φως. Μορφωνιές εκβιαζόμαστε. Α, οκ. Εδώ πέρα είναι. Μορφωνιέ. Ναι. Πώς λέγεται το κεφάλι με σαλάμι. Πώς. Η κεφάλα σου. Βοήθεια, κόλλησα. Τι κάνεις εκεί πέρα. Γελάω. Κοίταξε λίγο πίσω σου. Παπά μου λιποθυμώ. Τέλος πάντων. Έλα, πάμε. Μαμά μου πεθαίνει. Μα τι πέθανες. Δεν πέθανα. Γεια, καλό ξημέρωμα, καλό βράδυ, καλή νύχτα σας. Ωχ, στενοπάντως. Έχουμε μεγαλώσει και δεν μας κόβει ο κόσμος. Θα πηγαίνουμε έτσι πλέον. Εσύ εδώ την πέρα νιώσεις, Εγώ. Ναι, εσύ. Εγώ. Εσύ.
λέει σκαρικός. Αλλά πριν φύγεις, θέλω να πάει να φωνάξεις του Κατσαντώνη. Του Κατσαντώνη. Ναι, για την κολοκοτρώνη. Με θέλω να σκοτώσουμε τώρα σε μένα. Ωραία, πάω. Άντε πάει, καλή νύχτα σας, καλό σήμερα, καλό βράδυ. Τα είπε όλα του. Τι με είπες? Ο μπάρμπας του. Αχ, είπε κι εγώ. Θα έρθουν ή δεν θα έρθουν? Βρήκα την κατάλληλη μέρα για την εκπαίδευσή σου. Να δούμε αν θα μπεις. Βεβαίως, κύριε Κολοκοτρώνη. Κάθομαι εδώ πέρα. Να δω αν θα τα πάει καλά. Βεβαίως και θα τα πω καλά. Καραγκιόζη. Έλα. Ω, καλώς τον Κατσαντώνη. Τι είναι ρε? Πώς θα πάω εδώ παιδιά? Μια χαρά εκεί πέρα πάνω στα δουλειά. Είναι το πιο σουτεράς? Ναι. Μα πού θα σε σκοτώσω? Έλα εδώ πέρα να τα βάλουμε. Δεν ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Εντάξει, απλά έκλεισες το φως. Δεν έκανες και τίποτα. Μου σπάς τα νεύρα! Μου σπάς τα νεύρα! Τώρα εμένα μου σπάς τα νεύρα. Τώρα σου κάνω κάτι εδώ πέρα. Ξάπλωσε. Με σκότωσες. Τα κατάφερα. Τα κατάφερα. Μπράβο Κατσαντώνη, πέρασες. Αλήθεια πέρασα? Ναι, πέρασες. Ζήτω, πέρασα. Θα κάνω το πτώμα. Καραγκιόζη, έλα να χορέψουμε έναν ωραίο γκαλαματιανό. Όταν μην τρέχει ο λαός. Τι λες Καραγκιόζη μου, έλα. Στολισμένους δρόμους στα μάτια του όχι και φως. Αχ, ήταν και βαρύ. Τέλος πάντων. Να χορέψουμε γκαλαματιανό? Ναι, πάμε. Έλα, παίξε μαέστρο έναν ωραίο γκαλαματιανό. Να ζήσεις Καραγκιόζη μου, να ζήσεις. Άντε να ζήσουμε. Μην ξεχνάτε like και subscribe για να φτάσουμε 100
Το πρίτη. Χειροκρότημα στις φιγούρες που κάνουν υπόκληση. Γεια σας! Γεια σας! Like και subscribe, μην ξεχνάτε!